Αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες του Άντελιν FM, καλησπέρα σας. Πιστός στην εβδομαδιαία συνάντησή μας, θα αναφερθώ σήμερα σε ένα θέμα που τις τελευταίες ημέρες έχει γίνει καραμέλα και ψωμί στο βούτυρο των διαφόρων μέσων ενημέρωσης. Το θέμα είναι φυσικά διτό και αφορά την περίφημη εξαγγελία για το νέο σχεδιαζόμενο χαράτσι για τις καμινάδες που καπνίζουν, αλλά και τη συσχετιζόμενη παράνομη υλοτομία. Το κυβερνητικό σχέδιο για την αντιμετώπιση της αχαλομύχλης, μαζί με την ακραία και ανεφάμωστη απαγόρευση να καίνε εκ περιτροπής τζάκια και ξυλόσωμες λόγω υψηλής ατμοσφαιρικής ρύπνωσης, προβλέπει και την επιβολή χρηματικού προστίμου στους υποτιθέμενους παραβάτες. Ο έλεγχος, σύμφωνα με ανεπιβεβαίωτες μέχρι στιγμής πληροφορίες για τον εντοπισμό των παραβατών, θα γίνεται με παρατήρηση των καπνοδόχων. Το απαγορευτικό θα εφαρμόζεται αναπεριοχές και χρονικά διαστήματα και ο εντοπισμός των παραβατών θα γίνεται από παρατηρητές των καμινάδων. Απορίας άξιο είναι πάντως, εάν τελικά τεθεί σε ισχύ ο δακτύλιος, ο βαθμός επάρκειας των κινητών μονάδων μέτρησης της ατμόσφαιρας. Δεν φαίνεται να απασχολεί τους αρμόδιους της Διυπουργικής Επιτροπής και του Υπουργείου Περιβάλλοντος που προέβλεψαν τη σχετική ρύθμιση ότι το σχετικό θεσμικό πλαίσιο είναι πολυδιάστατο και ασαφές, ενώ δεν υπάρχει στην νομοθεσία προσδιορισμένο πρόστιμο, δηλαδή ταρίφα για υπερβολική ρύπανση από τζάκια και ξυλόσωμες, είτε παραβίαση της απαγόρευσης λειτουργίας τους. Τα πρόστιμα για περιβαλλοντικές παραβάσεις βάσει του νόμου 2947 του 2001, που επιβάλλει η Ειδική Υπηρεσία Επιθεωρητών Περιβάλλοντος ΕΙΠΕ του ΙΠΕΚΑ, με τις διατάξεις του κώδικα ίσπραξης δημοσίων εσόδων ΚΕΔΕ, προκύπτουν από αλγόριθμο. Ισχύουν συντελεστές ανάλογα με το είδος και την έκταση της περιβαλλοντικής επιβάρυνσης, ενώ η τιμή βάσης υπολογισμού του προστίμου για μικρής έκτασης δραστηριότητες, όπως αναφέρεται, όπως μπορεί και να θεωρηθεί η ρύπανση ενός τζακιού, ξεκινά από το εξωπραγματικό ποσό των 2.500 ευρώ. Μόνο σε ακραίες περιπτώσεις αφορά η πρόβλεψη για τον περιορισμό της χρήσης τζακιών, διευκρινίζει το ΙΠΕΚΑ σε ανακοίνωσή του. Συγκεκριμένα, όπως ξεκαθαρίζει το Υπουργείο Περιβάλλοντος, η πρόβλεψη για διακοπή της χρήσης των τζακιών και η σύσταση για χρήση εναλλακτικών καυσίμων και πηγών θέρμανσης αφορά ακραίες περιπτώσεις εμφάνισης ιδιαίτερα υψηλών συγκεντρώσεων, με βάση την περσινή εμπειρία 1-2 φορές, και αφού έχουν εξαντληθεί όλα τα άλλα προληπτικά μέτρα. Σύμφωνα επίσης με το ΙΠΕΚΑ, προβλέπεται και πρωτίστως θα εφαρμόζεται σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες η διακοπή της λειτουργίας των εγκαταστάσεων κεντρικής θέρμανσης, με εξαίρεση τα κτίρια περίθαλψης και κοινωνικής πρόνοιας. Ήτι μεταξύ μας θα παγώσουν όσοι δουλεύουν σε δημόσιες υπηρεσίες. Πρέπει να καταστεί σαφές ότι υπάρχει εμπιστοσύνη στην ωριμότητα και την υπευθυνότητα των πολιτών και η αποτύπωση του συγκεκριμένου μέτρου έχει μόνο προληπτικό χαρακτήρα και σε καμιά περίπτωση δεν αφορά στην εφαρμογή αστυνομικών μέτρων, τονίζεται στην ανακοίνωση του Υπουργείου. Πιο συγκεκριμένα, τα μέτρα
που προτίθεται να πάρει το Υπουργείο είναι άρα προφύλαξη της υγείας του πληθυσμού και ιδίως των ατόμων αυξημένου κινδύνου, όπως άτομα με αναπνευστικά προβλήματα, καρδιοπαθείς, παιδιά, άτομα άνω των 65 ετών κλπ. Β. Περιορισμό των εκπομπών από εστίες καύσης, ιδίως με την ορθή χρήση των συστημάτων θέρμανσης και την αποφυγή των τζακιών. Γ. Περιορισμό των βιομηχανικών εκπομπών με μείωση της δραστηριότητας μόνο των ρυπογόνων εγκαταστάσεων. Και Δ. Περιορισμό των κυκλοφοριακών εκπομπών μέσω συστάξεως προς τους οδηγούς, αλλά και απαγόρευση κυκλοφορίας συγκεκριμένων τύπων οχημάτων σε συγκεκριμένες περιοχές. Τα μέτρα θα λαμβάνονται κατά περίπτωση μεμονωμένα ή σωρευτικά, ανάλογα με τη χωρική έκταση, την ένταση και το είδος του επεισοδίου και λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιαιτερότητες της κάθε περιφέρειας, ενώ είναι δυνατόν να λαμβάνονται και επιπρόσθετα μέτρα. Επισημαίνεται ότι σύμφωνα με τις μετρήσεις σε ορισμένους σταθμούς της χώρας τα προηγούμενα 5 έτη, οι υπερβάσεις των αιωρουμένων σωματιδίων πάνω από 100 μιλιγκράμμα ανά κυβικό μέτρο εμφανίστηκαν περίπου 10 με 15 μέρες το χρόνο, ενώ πάνω από 150 μιλιγκράμμα ανά κυβικό μέτρο περίπου 3 με 4 ημέρες το χρόνο. Αυτή είναι λοιπόν η μία πλευρά του θέματος, όπως αντιμετωπίζεται από τις σκέψεις και τις προθέσεις του επίσημου σημερινού κράτους. Υπάρχει όμως και ο άλλος παράγοντας που σχετίζεται άμεσα. Παράγοντας αυτός είναι το υλικό της καύσης, που φυσικά κατά πλειοψηφία είναι το ξύλο. Σαν πολύχρωμα μανιτάρια έχουν ξεφυτρώσει σε πολύ κοντινές αποστάσεις στην Αθήνα και ειδικά στα προάστια της, αλλά και στις υπόλοιπες μεγάλες πόλεις και στην Ύπαιθρο, μάντρες πώλησης καυσοξύλου. Το επιχειρηματικό, δηλαδή δαιμόνιο του Έλληνα, βρήκε διέξοδο πάλι στην ελληνική μανία της εποχής. Και φυσικά, σήμερα η πρώτη έννοια του Έλληνα έπαψε να είναι πια το καγέν και το σκάφος αναψυχής και έγινε το τζάκι. Τα ενοικιαζόμενα χωρίς τζάκι απομένουν πληθοκτίσματα μιας περασμένης εποχής. Ο Έλληνας σήμερα παρασυρμένος από τις μπαρούφες των πρωινών παπαγάλων, των αηδιαστικών καναλιών, πασχίζει να βρει ένα τζάκι και μερικά ξύλα, να αισθανθεί λίγο ζωντανή φωτιά και να ζεστάνει την κοιλιά. Για να μην πούμε τι άλλο ζεσταίνει. Την ίδια στιγμή που έχει ξεπαλιάσει η πλάτη του, για να μην αναφέρουμε κάτι άλλο. Παράλληλα, προκειμένου να εξοικονομήσει μερικά χρήματα παραπάνω, επιδίδεται σε υλοτομικές εργασίες, όποτε βρίσκει την ευκαιρία. Ό,τι ξύλο βρει και ό,τι ποιότητα το μετατρέπει σε καυσόξυλο, αδιαφορώντας τι αποτέλεσμα θα έχει καύσιμο. Εν τω μεταξύ, συνέπεια της οικονομικής δυσπραγίας των ελληνικών οικοκυριών να εξασφαλίσουν πετρέλαιο ή ρεύμα για θέρμανση, όλοι οδηγούνται στην παράνομη ξύλευση και αγοραπολωσία και αρκετοί πονηροί στην κατακόρον κερδοσκοπία. Τα δασαρχεία της χώρας, χωρίς προσωπικό και μέσα, καλούνται να αντιμετωπίσουν τη δραματική αύξηση της λαθροϊλοτομίας και την αποδυνάμωση της δασικής νομοθεσίας, που είναι και αυτή η πολιτική επιλογή με πρόσχημα τη διευκόλυνση της επιχειρηματικότητας στη χώρα μας. Ειδικά στην επαρχία, το φαινόμενο έχει πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Και όπως όλοι γνωρίζετε, τα περιστατικά ήταν πολλαπλά και στο νησί μας την περασμένη χρονιά. Το δε γεγονός είναι ότι δεν γίνεται καμία διάκριση για το τι και για το πώς το κόβουν. Την περασμένη χρονιά εξαφανίστηκαν πολλοί παλαιοί ελαιώνες, αλλά και μικρά καινούργια δενδράκια.
πολλές περιοχές γυμνώθηκαν και ό,τι δεν κατάφεραν να αποτελειώσουν οι καλοκαιρινές φωτιές, αναλαμβάνει να το αποτελειώσει κάθε νομιμόφρον πολίτης που το καλοκαίρι, πίνοντας το φραπεδάκι του με τη σαγιονάρα του και το κοντό του παντελονάκι και βλέποντας τα πυροσβεστικά να περνούν ουρλιάζοντας, σχολίαζε τη στέρηση της πολιτείας να επέμβει έγκαιρα σε κάποια φωτιά. Παρ' όλα αυτά, τώρα πια, ντυμένος και εξοπλισμένος με σκούφο ξυλοκόπου και με ένα αλυσοπρίωνο στυλ ήχους βάλμα, παίρνει τα βουνά και θερίζει ό,τι δέντρο πριόρθιο και αν δεν τα καταφέρει να ανέβει στο βουνό, επειδή λαγανιάζει από το κοκορέτσι του Σαββατοκύριακου, μπουκάρει στον πρώτο ξένο ελαιόνα και ρημάζει το ψωμάκι κάποιου άλλου. Το ανάγκητο κράτος αύξησε την τιμή του πετρελαίου θέρμανσης και την τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος σε απαγορευτικά επίπεδα για τη φτωχή ελληνική τσέπη. Και οδηγήθηκε εκεί από την ανικανότητά του να μπορέσει να συλλάβει και να εξουδετερώσει το λαθρεμπόριο καυσίμων, που όλοι γνωρίζουν τους φορείς του, αλλά τα συμφέροντα είναι τέτοια που δεν τολμούν να θίξουν αυτούς που τους κρατάνε στις καρέκλες τους. Συγχρόνως το θέμα παρουσιάστηκε από τους υποστηριζόμενους καναλάρχες που κατά περίεργο τρόπο έχουν αρκετή σχέση με τη διακίνηση πετρελοειδών σαν το μοναδικό θέμα οικονομικής καταστροφής του ελληνικού λαού. Ενώ επί πολλά έτη η αύξηση του άλλου υποπροϊόντος της βενζίνης δηλαδή πέρασε αρκετά μαλακά και με ήπιους τόνους, ξέροντας την ελληνική βλακεία και βασιζόμενο ότι ο Έλληνας μπορεί να πεινάει μεν, αλλά το κάρο θα το κινήσει όπως και να έχει, είτε με δανεικά είτε με κομπίνα, αλλά θα το κινήσει. Και ο Έλληνας που θα κάνει την κομπίνα του για τη βενζίνα του πίστηκε ότι πρέπει να μην κάνει κάτι αντίστοιχο για το πετρέλαιο της θέρμανσής του, αλλά να προτιμήσει τη λύση του τζακιού και του ξύλου και να ρημάξει την επικράτεια από ό,τι δένδρο και ελιά έχει απομείνει. Κάποτε ίσως οι Έλληνες πρέπει να αρχίσουν να σκέπτονται περισσότερο και να ακούνε λιγότερο ότι τους σερβίρουν κάθε 3 και λίγο και να στοχεύουν στις ρίζες κάθε προβλήματος και όχι σε ό,τι φαίνεται επιφανειακά. Όσο και αν είναι διαφορετικά θέματα, είναι όλα δεμένα μεταξύ τους. Δεν πρέπει δηλαδή να διαμαρτύρεται ο κάθε πολίτης επειδή ακούει την οποιαδήποτε εξαγγελία ή ψήφιο, αλλά να ψάχνει γιατί συμβαίνει αυτό. Και εν συνεχεία να απαιτεί από όποιον ψήφισε και τον αντιπροσωπεύει στο κοινοβούλιο να ζητάει πλήρη διαλεύκανση του θέματος, ξεκινώντας από το θέμα της πάταξης της λαθρεμπορίας του πετρελαίου από τους 2-3 μεγαλοπαραγωγούς της Ελλάδας, το ναυτιλιακό καύσιμο εκεί να δεις τι γίνεται, αλλά και τις νταλίκες που περνοδιαβαίνουν τα σύνορα σαν ποδήλατα. Και όταν αντιμετωπιστεί αυτό και γίνει αποτελεσματικό, θα πάψουν να γεμίζουν τα θησαυροφυλάκια κάποιων μεγαλοκαρχαριών και λαμογιών, θα μπουν τα χρήματα στον ελληνικό κορβανά και θα μειωθεί το πετρέλαιο θέρμανσης έτσι ώστε να μπορούν να ζεσταθούν το χειμώνα όλοι οι Έλληνες. Να πάψουν να κόβουν και να καταστρέφουν τα δάση και ελαιώνες, να σταματήσουν να δηλητηριάζουν την ατμόσφαιρα και να μπορούν να ζεστάνουν όλες τις πλευρές τους και όχι μονόπαντα, και επιτέλους να επανέλθουν σε φυσιολογικό τρόπο ζωής. Λυπάμαι αυτά, αλλά όπως είπαμε, ο μόνος μου σκοπός είναι να γίνεται αναφορά στην αληθινή πλευρά κάθε θέματος και να μπορεί ο κάθε πολίτης να σκέπτεται με ευρία γωνία και όχι σε στενά περιθώρια. Ευχαριστώ και πάλι για την υπομονή σας. Θα είμαστε πάλι μαζί την επόμενη εβδομάδα από τη συχνότητα του Άντελιν FM. Καλό σας βράδυ, καλή σας νύχτα.